2. Τέλεια. We are in business, people. Hi, καλώς ήρθατε στο podcast για ακόμα μία φορά. Pyjamas of the day. Britney Broski μπλούζα. Η αγαπημένη μου πιτζάμα παντελόνι I love this shit. Και κάλτσες. Χνουδωτές. We love. Λοιπόν. Life updates. Καταρχάς βασικά set update. Πήρα ένα Funko Pop και είναι ο Mandalorian, ο Mando αν θέλετε, ο οποίος είναι Valentine's Edition και είναι ροζ και κρατάει ένα μικρό σημειωματάκι που λέει To Grogu Love Mando. How fucking cute is that? Και πριν πείτε ότι δεν είμαι fan των Star Wars και ας πούμε babe, this is Pedro Pascal. This is not the Mandalorian, this is Pedro Pascal. Ο Pedro Pascal παίζει τον Mandalorian. Ευχαριστώ πολύ. Και να έχω δει τις 2 πρώτες σεζόν, ίσως την πρώτη και λίγο από τη δεύτερη, και ναι, τις έχω δει. Άρα I am not a fake fan. Και fuck you. Είναι το πρώτο μου Funko Pop. Guys, νομίζω ότι τώρα πρέπει να αρχίσω να συλλέγω. Θα δούμε όμως αν θα με ενδιαφέρει κάποιο άλλο Funko Pop που δεν είναι ο Pedro Pascal. Θέλω Powerpuff Girls και θέλω από το The Office όλους τους χαρακτήρες. Και ίσως έναν Iron Man. Θα δούμε. Ωραία, λοιπόν. Life updates. Παιδιά, δεν θα το πιστέψετε. Μπορεί, αν με ακολουθείτε στο Instagram, που θα έπρεπε να κάνετε ήδη, ή αν βλέπετε τα post μου στο YouTube, στο κανάλι μου το main, έτρεξα προχθές, παιδιά, 5K. Πήγα στον ημιμερεθένεια εδώ στο Βόλο, επίσημα, και είχε επιλογή, είχε και έναν μικρό αγώνα 5 χιλιόμετρων και τρέξα αυτόν. Είναι ο πρώτος αγώνας που τρέχω σε όλη μου τη ζωή. Δεν έχω ξαναμπεί σε τέτοιο πράγμα. Όπως σας είπα στο προηγούμενο επεισόδιο, άρχισα να τρέχω πέρσι. Δεν το έτρεξα όλο, προφανώς. Λίγο έτρεχα, λίγο περπατούσα. Αλλά γενικά, guys, the vibes were so chill. Εγώ φοβόμουν ότι θα πάω και θα είμαι μόνη που θα πάω και θα είμαι μόνη που θα περπατάω, ξέρω εγώ, και θα είμαι πίσω και θα είμαι μία και ξέρω εγώ θα είναι ένας όχλος μπροστά μου και όλοι θα με κοροϊδεύουν και ότι κάποιος θα μου πει κιόλας γιατί περπατάς και ότι θα πρέπει να έχω έτοιμη απάντηση, και οι απαντήσεις που είχα στο μυαλό μου προετοιμασμένες ήταν 1, ανταγαμίσου, και 2, εγώ ήρθα για να βγω τελευταία, ξέρω εγώ. Αυτό όμως δεν συνέβη και υπήρχαν πάρα πολλοί και πίσω μου που απλά το πήραν όλο περπατώντας ή που έτρεχαν και λίγο περπατούσαν σαν εμένα και ήταν πιο πίσω από μένα. Πολύ chill. Είχα τα ακουστικά μου, τα JBL, τα μεγάλα, τα ασύρματα, και είδα μόνο όλοι με κοπέλο που είχε τέτοια. Όλοι οι άλλοι είχαν AirPods και AirPods ew. Και λέω τώρα θα με διώξουν γιατί δεν θα επιτρέπεται, γι' αυτό δεν φοράνε. Αλλά it's fine. Τερμάτισα μέσα σε 43 λεπτά, κάτι τέτοιο. Chill γενικά. Πάρα πολύ chill. Chill pill. Και η θέση μου ήταν... Καθίστε γιατί δεν θυμάμαι. Ναι, 687η. Βγήκα στη θέση 687. Από τα 2.000 άτομα όμως. Οπότε υπήρχαν άλλοι 1.313 που ήταν πίσω μου. Ή μήπως δεν ήρθαν όλοι και ήταν λιγότεροι από 2.000. Anyways, δεν με νοιάζει. Πήρα και ένα μεταλλιάκι που απλά λέει finisher. I am nothing if I am not a finisher. Wink wink. Δεν μπορώ να κλείσω αυτό το μάτι τώρα. Και πονούσαν τα γόνατά μου μετά. Πονούσαν τα πόδια μου εδώ. Τετρακέφαλοι. Guys, I'm gonna have so big τετρακέφαλους. Και με έπιασε το βράδυ ένας τρελός πονοκέφαλος.
Μάλλον επειδή εξαντλήθηκα και δεν ήπια αρκετό νερό. Οπότε ναι. It was fun. Guys, I am running. I am a runner. Είμαι αθλήτρια. Και watch the fuck out. Athens Marathon. I am coming. Με την Τζο. Το έχουμε κανονίσει ήδη. Λοιπόν, γιατί πάω στο κινητό μου. My notes are here. Τι έχω ετοιμάσει για σήμερα? Guys, we have a theme. Έχουμε ένα θέμα και ένα πλάνο σήμερα. Σας ρώτησα σε ό,τι πλατφόρμα υπάρχει, στο YouTube, στο κανάλι μου το main, στο κανάλι του podcast, στο Instagram. Σας έδωσα ένα Google Form και είπα γράψτε εδώ μωροί πουτάνες embarrassing stories από γκόμενους και συγκεκριμένα πράγματα που έχετε κάνει μόνο και μόνο για ένα γκόμενο. That was the prompt. Γίνεται όλο και πιο δύσκολο να μιλήσω. Για εσάς που δεν με βλέπετε, φοράω μια μάσκα από αυτές τις μαύρες που μετά τις βγάζεις, τις κάνεις peel off και αυτή τη στιγμή έχει τεντώσει πολύ το πρόσωπό μου και απλά μιλάω κάπως έτσι. Εντάξει, σας πειράζει να μιλάω έτσι λίγο, δεν υπάρχει θέμα νομίζω. Μπορούμε να περιμένουμε να βγάλω τη μάσκα. Έχει στεγνώσει. Όχι, έχει ακόμα εδώ. Και εδώ. Ρε, δεν μπορώ να γελάσω. Μπορεί να τελειώνει αυτό το πράγμα και να στεγνώνει, γιατί πρέπει να μαστεία. Πρέπει να μπορώ να κουνήσω το πρόσωπό μου. Λοιπόν, πάμε στο πρώτο entry. Λοιπόν, ζούσα με την ελπίδα ότι θα έψαχνε τα lyrics από το τραγούδι που πόστρα στο Insta από το Spotify. Και θα έπαιρνε το μήνυμα για το endless love μου για εκείνον, αλλά δεν το έκανε ποτέ. Anyways, ήταν μαλάκας. Baby, αν ένα πράγμα έχω κάνει στη ζωή μου, βασικά πριν από το content creator era μου, ό,τι story ανέβαζα. Και I mean, ό,τι story ανέβαζα. Ήταν για να το δει ένας γκόμενος. Δεν μπορώ να γελάσω. Έχω τη μάσκα. Και I know you bitches ότι το έχετε κάνει και σε αυτό. Έχω κάτσει μέρες και έχω καταστρώσει σχέδιο του τύπου ότι λοιπόν είδα και ξέρω ότι του αρέσει εκείνο το νης πράγμα. Βασικά έχω κάνει και πολύ ξεκάθαρα πράγματα. Τύπου να μου πει ότι μου αρέσει αυτή την ταινία. Μποπ, story βλέπω αυτή την ταινία. Τι θα κάνεις τώρα? Δεν θα μου απαντήσεις? Πώς μπορείς να μου απαντήσεις όταν βλέπω την αγαπημένη σου ταινία που μου είπες ότι είναι η αγαπημένη? Έχω κάνει προφανώς και αυτό. Μετά λέει, guys, the way που τα lyrics που ανέβαζα, they were always on point. Ήταν σαν να βρίσκω μέσα από χιλιάδες τραγούδια τους δύο συγκεκριμένους στίχους. Και παλιά, you bitch don't know, παλιά δεν μπορούσε να βάλεις κοινοποίηση αυτόν και αυτόν τον στίχο από το Spotify και να φανεί έτσι όμορφο σαν τέτοιο. No. Παλιά είχαμε τα status στο Facebook που έβαζες π.χ. Παντελίδης γίνεται και από πάνω έγραφες ακριβώς τους στίχους που ήθελες να μεταφέρεις την αγάπη. Και έλεγες, μου λες δεν γίνεται. Δεν γίνεται, δεν θυμάμαι τώρα ακριβώς πώς πάει. Δίπλα, δίεση, ξέρω εγώ, κάπα, δίεση και έναν αριθμό που ήταν μαλάκα. Αυτό με τους αριθμούς. Λοιπόν, θα αποκαλύψω. Είχα ξεχάσει αυτή την ιστορία. Θα αποκαλύψω και άλλα πράγματα που έκανα όταν ήμουνα in my Facebook era 13 χρονών. Μ' άρεσε ένα παιδί και παιδιά. Τότε, πάλι, σας μαθαίνω λίγο τώρα κουλτούρα. Αλλάζαμε για κάποιο λόγο φωτοπροφίλ κάθε, δεν ξέρω, 4 μέρες. Και το κάναμε θέμα τύπου status, ότι άλλαξε προφίλ μου. Ποιος θέλει own, ποιος θέλει tag. Τι στο boots ήταν αυτά και ποια ήταν η διαφορά με τα own και τα tag. Κανείς δεν ξέρει. Το own ήταν τύπου η ύψιστη τιμή που μπορούσε να δώσει. Ήσουν own στην κολλητούλα μου. Και όταν άλλαζα φωτογραφία προφίλ, πήγαινα στο Pic Monkey που έκανε edit τις φώτος και έβαζα δίεση και δίπλα το αρχικό από αυτόν που μου άρεσε και το κατέβαζα σε ορατότητα τύπου ας πούμε 5% ή ίσα που να φαίνεται και να κάνει blend με ας πούμε το φόντο. Δηλαδή δεν μπορούσε να το δεις απλά να κοιτάξεις τη φωτογραφία. Αν σου έλεγα ότι είναι εκεί θα έκανες έτσι και ίσως το έβλεπες. Αλλά έβαζα αυτό το πράγμα μέσα στις φώτο τύπου σαν κρυφό μήνυμα. Δεν ξέρω, λες και θα το έβλεπε
κανείς δεν θα κοιτούσε τόσο πολύ τη φωτογραφία μου. Και επίσης, φαντάσου να βλέπεις μια τυχαία ό,τι να είναι να βάζει αρχικό το δικό σου που μπορεί και να μην είναι για σένα, γιατί υπάρχουν πόσοι με αυτό το αρχικό, αλλά you knew it, bitch. Δεν θα έλεγες ότι μαλάκα αυτή είναι creepy, δεν την ξανακοιτάω. Πίστευα εγώ ότι θα ερχόταν και θα έλεγε μόλις με εξομολόγησε μου εξομολογήθηκε μόλις μου όχι, τέλος πάντων, μόλις μου έκανε ερωτική εξομολόγηση μέσα σε αυτή τη φωτογραφία, θα σου στείλω τώρα να τα φτιάξουμε. Αυτό πίστευα ότι θα γίνει για κάποιο λόγο. Anyways, κλείνει αυτή η παρένθεση. Παιδιά, έχω μάθει να θυμάμαι πού πήγαινα με όλο αυτό και να κρατάω μία συνοχή στις προτάσεις μου και στην ομιλία μου. I am so proud of myself. Και το μεταξύ, δεν ξέρω γιατί συνέχιζα και το έκανα, γιατί ποτέ κανείς δεν μου έχει απαντήσει. Όχι, μου έχει απαντήσει ένας. Αλλά κάπως nothing happened with αυτό το παιδί. So, δεν έχει υπάρξει τραγούδι στο οποίο να μου έχει απαντήσει κάποιος και να μάθει τι σκέφτομαι από τους στίχους. Ξέρετε γιατί? Γιατί τα αγόρια είναι ηλίθια. Guys, I am so mad about this. Περιμένετε, γιατί θα σπάσω τη μάσκα μου. Μπορώ να τη βγάλω. Μαλάκα, δεν έχει στεγνώσει ακόμα από εδώ. Λοιπόν, θα τη βγάλω λίγο. Αχ, θα πάω να έσωρα αυτό, περίμενε. Δεν πονάει. Okay. Επίσης, this is από την Bioten. Μία Bioten Detox Memory Mask Pillow, μπλα μπλα μπλα. Αυτή φορά. Εδώ έχω τρίχες. Χνούδι εννοώ. Όχι ρε, δεν βγάζω τρίχες στο πηγούνι. Ακούγεται ASMR. We're back! Και αυτό το αφήνω, because I like it. Πάμε στο επόμενο story που μας ήρθε. Αυτή, μία από τις αγαπημένες μου. Είχα πάρει μαύρη στολή και είχα κρυφτεί πίσω από έναν τοίχο για να σιγουρευτώ πως δεν είναι με γκόμενα. Μισή ώρα μετά με είδε και με πήρε τίλ να μου πει πού είμαι. Όταν του είπε πως είμαι σπίτι, μου είπε πως με βλέπει. Τι εννοείς μαύρη στολή? Τι εννοείς ότι είχες ντυθεί νίντζα και είχες πάει να τον παρακολουθήσεις? Σε αγαπάω. Period. Τύπου. Period. Επίσης, δεν μπορώ, φαντάσου να είσαι αυτός και να τη βλέπεις με μαύρη στολή. Συγγνώμη, ρε φίλε, δεν ξέρω πόσο χρονών είναι, αλλά I love you. This is so... Είναι ένα level παραπάνω από αυτό που θα έκανα εγώ ίσως και θα ήθελα. Είναι το όνειρό μου να φτάσω σε αυτό το level. Τύπου παρακολούθηση, stalking, τύπου παράνομη, τύπου έρχομαι στο σπίτι σου, βάζω κάμερες για να σε παρακολουθώ. Όλα αυτά, like, αν ήμουνα hacker, it would be over for all of you. Δεν θα είχα γκόμενο, δεν θα μπορούσα. No, I could not. But me, I could not. Ποιος θα μου μάθει να είμαι hacker? Ποιος θα μου μάθει να χακάρω? Λοιπόν, μετά, περίμενε, έλαβα και άλλα πολλά μηνύματα, τα οποία δεν θα τα διαβάσω όλα, γιατί μερικά είναι μικρά και πολύ frankly βαρετά, αλλά τα περισσότερα είναι το να έχω παρακολουθήσει τύπου του είπε ότι μου αρέσει και με έγραψε αυτό. Εγώ, κάπως αυτό που ήθελα ήταν να μου πείτε ντροπιαστικά πράγματα που κάνατε μόνο και μόνο για να το δει ή για να το μάθει το εκάστοτε crush. That is what I mean. Πάμε στα Google Forms, αυτά ήταν από το Instagram, που έχουμε και άλλες καλές απαντήσεις. Και μετά θα σας πω κι εγώ μια ιστορία από κάτι που έχω κάνει εγώ for a boy. Because I like the boy. Λοιπόν, μου άρεσε ένα στην πρώτη γυμνασίου και εκείνος το είχε ψιλοκαταλάβει και με δούλευε. Όποτε έπαιζε μπάσκετ και μου... Παιδιά, βάλτε σωστούς τόνους. Jesus God.
Μου άρεσε κάποιος στην πρώτη γυμνασίου και εκείνος το είχε ψιλοκαταλάβει και με δούλευε. Οπότε έπαιζε μπάσκετ και μου λέει τι θες να το βάλω και του λέω τον αριθμό σου και μου κάνει όχι. Οκ, embarrassing, σε καταλαβαίνω, αλλά like, you will get over it. Και ελπίζω να υπάρχουν και πιο ντροπιαστικά πράγματα στη ζωή σου για να κάνουν μια πιο καλή story. Πλάκα κάνω. Anyways, μου θύμισε αυτό με το till ότι εγώ... Παιδιά, μήπως απλά εγώ πρέπει να σας δίνω ιστορίες, γιατί εσείς δεν... You are not as crazy as me. Εγώ, όταν πηγαίναμε εκδρομή, τύπου... Μπορεί να ήταν και περίπατος. Αλλά θυμάμαι ότι μου είπε μια καθηγήτρια να κρατάω για λίγο ένα χαρτί την κατάσταση που είχε, ρε παιδί μου, όλα τα ονόματα και τους αριθμούς από όλα τα παιδιά της χρονιάς μας. Τι πιστεύετε ότι έκανα εγώ με τους αριθμούς αυτούς όταν αυτός που μου άρεσε στο σχολείο μου? Τι πιστεύετε ότι έκανα? Εννοείται πως πρώτον τσικ όλους τους αριθμούς, γιατί ποτέ δεν ξέρεις πού θα σου χρειαστούν. 1, φάρσα. 2, για να τους πηδήξεις. 3, hack. 4, να τους κλέψεις τα στοιχεία. Λοιπόν, όχι. Και πήγα και είδα το τηλέφωνο αυτού που μου άρεσε. Νομίζω είχε και τη διεύθυνση. Ήταν, guys, πέτυχα τζόκερ εκείνη τη μέρα. Εννοείται αποθήκευση στο κινητό. Δεν το έκανα κάτι, ποτέ δεν τον πήρα τηλέφωνο, ποτέ δεν του έστειλα μήνυμα. Απλά ήθελα να το έχω. Γιατί ποτέ δεν ξέρεις. That is my motto. Ποτέ δεν ξέρεις. Και αν με πάρει ποτέ αυτός επειδή κάπου βρήκε το κινητό μου και ήθελε να με πάρει και να μου πει πως he is in love with me, θα ξέρω από πιο πριν, θα έχω δει το όνομα και θα πω ωραία, προετοιμάσου, σε θέλει. Άλλη αγαπημένη ιστορία από εδώ. Λοιπόν, δεν μου αρέσει αυτό το προφίλ μου, θα βάλω το λάπτοπ από εδώ. Κοιτάξτε αυτοκόλλητα, δεν σας τα έχω δείξει αυτά. Όχι, εγώ λες και έχω MacBook που βάζω αυτοκόλλητα. Αλλά τι να κάνουμε, έχω ένα γιάμε εδώ κάτω. Λοιπόν, χωρίζαμε και είχα καταλάβει ότι ήταν με άλλη κοπέλα σπίτι του και εγώ τον παρακολουθούσα από κάτω. Πάλι παρακολούθηση. Παιδιά, σας αγαπώ. Και περίμενα να κατέβει για να τον πιάσω στα πράσα. Όταν κατέβηκε, τον είδα να μπαίνει στο αμάξι με κάποιον, αλλά δεν μπορούσα να δω αν ήταν άντρας ή γυναίκα και ήταν σε περίεργο σημείο, οπότε δεν το εξακρίβωσα. Επειδή όμως τον είδα να πηγαίνει να πετάει τα σκουπίδια πριν την πάει σπίτι, παίρνω το κινητό μου, βάζω φακό και πάω στα σκουπίδια να δω αν είχε προφυλακτικά μέσα ή οτιδήποτε εξακρίβωνε πως είχαν κάνει σεξ. Σχεδόν μπήκα ολόκληρη στον κάδο για να βρω τα στοιχεία. Ήμουν 5 ώρες έξω στο κρύο με ένα τσιγάρο στο χέρι και εν τέλει δεν κατάφερα τίποτα. Μετά από λίγες μέρες έμαθα πως όντως ήταν κοπέλα και μάλιστα έκαναν για κάτι. Ποια άλλη από εσάς θα πήγαινε μες στον κάδο για να βρει προφυλακτικά? Από το level 1 έως το ψάχνω στον κάδο. Πώς τον θέλετε? Γιατί εγώ πιστεύω ότι αν δεν είστε διατεθειμένες να κάνετε αυτού του είδους τα πράγματα, you are not into him. You do not like him. Αν δεν θέλεις να μπεις στον κάδο. Παιδιά... I love this woman. Ποια είσαι, σε αγαπώ, δηλαδή. Και επίσης μου άρεσε η λεπτομέρεια. Ήμουν 5 ώρες έξω κρύο με ένα τσιγάρο στο χέρι και εν τέλει δεν κατάφερα τίποτα. Τύπου full ταινία τώρα έτσι. Πώς είναι στις ταινίες detective και καλά. Αυτό ακριβώς. Βασικά, this is why όλοι οι detective πρέπει να είναι γυναίκες. We will do it. We will do whatever it takes. Η κοπέλα ήταν 5 ώρες έξω στο κρύο. Ήθελε στοιχεία, αποδεικτικά στοιχεία. She wanted the receipts. Και νομίζω ότι αυτές τις ιστορίες που ήταν worthy of me telling you to them. Telling you to them. Έγινα μόλις Ελληνίδα που δεν έχει δώσει proficiency. Stop. Thank you for the submissions. Και την επόμενη φορά που θα σας ζητήσω να μου πείτε πράγματα, να ακολουθήσετε το Sleepover στο Instagram, εμένα στο Instagram, γιατί θα το κάνω repost, και subscribe εδώ και στο main κανάλι στο YouTube. Γιατί τα ποστάρω παντού και δεν θα θέλετε να χάσετε την ευκαιρία να μπείτε σε ένα από αυτά podcast, μόνο και μόνο όμως εάν έχετε καλή ιστορία και όχι βαρετή. Ωραία. Thank you very much. Πάμε στα notes. Guys,
ή στο επόμενο ή στο μεθεπόμενο podcast θα έχουμε guest. Just saying, για να ενθουσιαστείτε λίγο. Λοιπόν, ναι, καλέ, δεν σας είπα τη δικιά μου ιστορία. This is so embarrassing. This is so embarrassing, παιδιά. Λοιπόν, αυτό είναι πολύ embarrassing που θα πω τώρα. Ωραία. Και δεν θα ήθελα να το πάρετε ως ένδειξη της ψυχικής μου κατάστασης, ειδικά τώρα, γιατί this was years ago. Μπορεί, αν πάλι έκανα κάτι με κάποιον τώρα, να έκανα το ίδιο. Αλλά θα με σταματούσα τώρα. Από πού πήρα την ιδέα να σας δώσω Google Forms για τις απαντήσεις? Γιατί θυμήθηκα ότι εγώ, σε μία φάση ευάλωτη της ζωής μου, δεν ήμουν σίγουρη για το αν με γούσταρε κάποιος και αλήθεια σου λέω, I will kill myself. Και τι έκανα λοιπόν, με αυτό το παιδί είχαμε κάνει κάτι ωραία. Τι έκανα, του έστειλα σε μορφή Google Forms ένα ωραίο ερωτηματολόγιο με κάποιες ερωτήσεις. Guys, for the first time ever, we will look at this. I hate this so much. I cringe. I am cringing right now. Αν είσαι αυτός που έστειλε αυτό το Google Form, φύγε τώρα, δεν σε θέλω στο podcast μου. Ευχαριστώ. Όνομα. Γεια. Αυτό είναι ένα τεστ. Πρώτη ερώτηση. Ποιο είναι το αγαπημένο σου φαγητό ever? Ξεκινάω με χαλαρά. Ωραία. Για να μην τρομάξουμε τον άνθρωπο. Ότι δεν τρόμαξε από αυτό το όχι. Μετά, πιστεύεις στο κάρμα? Ναι, όχι. Ερώτηση πολλαπλής επιλογής. We are doing τεστ γυμνασίου αυτή τη στιγμή. Αν μπορούσες να αλλάξεις κάτι στον εαυτό σου, τι θα ήταν αυτό? Σκέφτομαι και γράφω. Πιστεύεις στο Θεό? Πιστεύεις στο Θεό? Ναι, όχι. Γιατί? Δεν ξέρω γιατί προσπαθούσα να ρωτήσω τέτοια πράγματα τύπου πρώτον I do not care και κατά δεύτερον λίγο too much ηλέκτρα. Μετά έχουμε 3 ερωτήσεις που δεν μπορώ να δείξω. 4 ερωτήσεις που δεν μπορώ να δείξω. Παιδιά, μπορώ να μην... Αλήθεια με μισό. Λοιπόν, σου αρέσει το όνομά σου? Ναι, όχι. Καλοκαίρι, χειμώνας. We are doing, ξέρετε, would you rather, βλέπω εδώ πέρα. Αγαπημένο πράγμα πάνω σου. Screenshot. Πότε θα έρθεις Βόλο? Τον ρώτησα αυτό το πράγμα. Προφανώς δεν ήταν στο Βόλο at that time. Και έβαλε πολλά επιλογή. Τώρα σε λίγο ποτέ. Και κάτι άλλο που δεν μπορείτε να δείτε. For confidential λόγους. Και τελευταίο. Όλο το Google Form ήταν για αυτήν εδώ την ερώτηση. Προφανώς. Όλα τα άλλα ήταν πίπες. We did not care αν πιστεύεις στο Θεό. Embarrassing moment. We just wanted αυτή την ερώτηση. Do you like me? Yes. Τον ρώτησα πολύ ευθέως. Do you like me? Και έχω πολλαπλή επιλογή. Ναι. Όχι. Δεν ξέρω. Λίγο. Έχω να δω αυτό το πράγμα από τότε. Και αν πιστεύετε ότι θα μπω για να ξαναδώ και να θυμηθώ τις απαντήσεις του, you are so wrong. Δεν θέλω να το ξαναδώ αυτό ποτέ στη ζωή μου. Δεν θέλω να θυμάμαι αυτή την περίοδο της ζωής μου. I do not. No. Τι? Και όταν το έκανα, θυμάμαι ότι εγώ σκεφτόμουν, ρε, this is so cute. Και αστείο. Και like, honestly, η ιδέα, the idea Electra is good. Δηλαδή,
Να σου πω κάτι. Αν μου έστειλε κάποιος που μου άρεσε αυτό το πράγμα, I would be so horny. Γιατί one thing about me, I love effort. Και this is effort. I was like, κάτσε να κάνω κάτι cute. Κάτσε να κάνω κάτι cute. Ποια αγαπημένη σου γεύση. Do you like me? Oh my god. Και ρε φίλε, I just know that αυτός δεν το εκτίμησε αυτό. Και that is why that is why you are eliminated. You are leaving the villa. Αν σκέφτεσαι να στείλεις ένα Google form σε αυτόν που σου αρέσει για να δεις αν του αρέσεις, please don't, μόνο εάν είσαι σίγουρη ότι του αρέσεις και στείλεις ένα Google form για πλάκα. Για που θες να πάμε ραντεβού. Έτσι, ωραία. Μην το κάνετε αυτό στον εαυτό σας. Listen to me. Είμαι εδώ ως παράδειγμα προς αποφυγή. Μην κάνετε αυτό που έκανα εγώ. Αυτό είναι you being eliminated αν το κάνεις αυτό. Τύπου, όταν κριντζάρεις με τον εαυτό σου, καμιά φορά δεν ανατριχιάζεις και θέλεις να γίνεις χελώνα και να μπεις μέσα στο... Πώς λέγεται? Καβούκι? Καβούκι! Σε αυτό, το να μπεις μέσα στον εαυτό σου. So that was my embarrassing story. Και τι άλλο, έχω γράψει κι άλλο ένα. Το ότι... στην πρώτη γυμνασίου μου άρεσε ένα παιδί και έμαθα να παίζω LOL. Μόνο και μόνο για να παίζω μαζί του και να πηγαίνω στο ίντερνετ καφέ τότε που είχα πάει μόνο μία φορά, που ήταν αυτός με τους φίλους του και στην ουσία δεν ήμουν καν καλεσμένη. Απλά πήγα και οριακά παίζει να κατάλαβα ότι ήμουν εκεί σε αυτή τη φάση. Αλλά εγώ έμπαινα σε παιχνίδια τύπου παίζω LOL τώρα. Και ναι, ήμουν pick me στην πρώτη γυμνασίου. Ναι, ήμουν pick me. Παίζω LOL τώρα και ρε, εγώ είμαι πολύ διαφορετική από εσάς. Θυμάμαι να τρώω το μεσημέρι και να μου λέει η μάνα μου να έρθω να φάω και έλεγα δεν καταλαβαίνεις, αυτό είναι παιχνίδι που δεν μπορώ να κάνω πώς. I was so sick in the head. Sick in the motherfucking head. Έπαιζα τον Jax, θυμάμαι, και I was like, guys, με ρωτούσαν ποιο χαρακτήρα παίζω Jax. Bitch, I could not kill. I could not get one kill if I tried. Και έκανα, πώς λεγόταν, έκανα feed. Κάτι που ήταν πολύ νουμπιά, που στους πύργους, αντί να σκοτώνω τα μικρά αυτά τα minions, πώς λέγονταν, κάπως έδινα στην αντίπαλη ομάδα δύναμη επειδή απλά με χτυπούσε συνέχεια το πυργάκι και εγώ δεν μπορούσα να σκοτώσω τα minions και απλά τους έδινα XP. I do not remember. Do you think I remember πώς το παίζω LOL? Ρε, those were the days όμως. Τύπου, αν δεν μπορείς να πεις ότι έχεις κάνει αυτό πράγμα, like, I needed to be touched so bad. Τόσο πολύ που έπαιζα LOL. When you are needy, him back. When you are needy, that is what happens. Και αν δεν έχεις αυτό το level of commitment, do not fucking talk to me. Εγώ χρειάζομαι έναν που θα έπαιζε LOL. Παίξε Sims για μένα. Ωραία, λοιπόν, σε όποιον με γουστάρει, μήνυμα, σε όποιον με γουστάρει, αρχίστε να παίζετε Sims, βάλω το κάπου να το δω και ίσως μετά σας γουστάρω. Γιατί I love effort, bitch. One thing about me, I love effort. Try. Can you motherfucking try? Don't get me started. You just got me started. Αυτό θα συμβαίνει πολύ στο podcast. Θα λέω μία πρόταση και άμα είναι στίχος από το τραγούδι, you bet your fucking ass, ότι μετά θα τραγουδώ το τραγούδι. Όσο μπορώ, γιατί there is something called copyright. Αυτά για το segment με τους γκόμενους. I hate men, I hate men, I hate men. Και I hate που εγώ έχω προσπαθήσει περισσότερο for men to like me than for me to like myself. Therapy. Therapy now, bitch. Therapy now, bitch. Anyways. Προχωράμε στο Pop Corner. Cue the intro. Pop Corner.
την περασμένη εβδομάδα πολλά συνέβησαν στο pop culture cosmos. Στο pop culture cosmos. What the fuck am I saying? 1. Βγήκε το Cowboy Carter, το άλμπουμ της Beyoncé. Oh my god, what do you mean 27 τραγούδια? Και θα σας πω αυτά που μου έκαναν stand out. 1 minute bitches, 16 carriages, Texas Hold'em, Spaghetti, Daughter μόνο και μόνο για την όπερα, Two Most Wanted, Levi's Jeans, αγαπημένο, top 1, Levi's Jeans, that is crack. Riverdance, Two Hands to Heaven, Tyrant, Sweet Honey Bookin', like a mechanical bull, Bookin'. Are you serious? One thing about Beyoncé, she's gonna sing about Jay-Z και πώς κάνουν σεξ. Love that bitch. Also, Beyoncé, just μικρή παρένθεση, is a true artist. She knows πώς να βγάλει ένα άλμπουμ, πώς να δώσει ένα experience και όχι απλά τραγούδια. Και she knows how to make fucking music and how to sing down, bitch. Κλείνει η παρένθεση. Λοιπόν, επίσης, στην pop κουλτούρα έχουμε the Jojo Siwa-ification of my For You page. Και πλέον όχι μόνο For You page, μπαίνω εγώ στο προφίλ της κάθε μέρα για να δω πόσα TikTok έχει ανεβάσει και τι έχει ανεβάσει. Και I am addicted to it, όπως πρέπει να δεις, άμα δεις ένα βίντεο, ας πούμε, στο ίντερνετ από κάτι να διαλύεται, ένα κτίριο να πέφτει κάτι και είσαι κάπως, ξέρεις ότι θα γίνει και ξέρεις ότι είναι άσχημο, αλλά πρέπει να το δεις. Πρέπει να το δεις να γίνεται. That's how I feel about Jojo Siwa. Και το Karma. Now, do I like the song? Fuck no! Και also, this is hot take. This is not as edgy as she thinks. With that said, δεν πιστεύω ότι πρέπει να κάνουμε hate και τύπου ας κρατήσουμε τη γνώμη μας για τον εαυτό μας και we can say it in a respectful way. Δεν χρειάζεται να είμαστε like I hate αυτό bullying στο ίντερνετ ακόμα και σε big celebrities. Παρ' όλα αυτά δεν μου αρέσει το τραγούδι και το βρίσκω όλο το marketing thing. I find it kind of funny. Αλλά δεν μπορώ να με κοιτάξω. Πρέπει να το δω. Ποιος θα κάνει μια έρευνα πάνω στο τι σημαίνει αυτό για τα social media και like κοινωνιολογία και τέτοια. Love. Επίσης, αυτό θα το ξέρετε λίγοι. I know this. But, stay with me. Αν δεν ξέρετε ποιοι είναι οι Smos, go watch. OG YouTubers έχουν πλέον ένα μεγάλο cast και κάνουν πάρα πολλά βίντεο, δημοσιεύουν βίντεο την μέρα. Love them. Για λίγο context, υπάρχουν 2 άτομα μέσα στο cast, η Courtney και ο Shane, τους οποίους έκαναν ship όλο το κοινό εδώ και χρόνια και έχουν πει guys, we are not dating και we will not date, we are best friends. Οπότε μετά ήμασταν κάπως, αδέρφια energy. Και την 1η Απριλίου, για να καταλάβετε λίγο τι σημαίνει αυτό για το fandom, την 1η Απριλίου, 1η Απριλιά, δημοσιεύουν φωτογραφίες που παντρεύονται. Και we were like, 1η Απριλιά, είναι αστείο, έτσι. Μας κάνατε πλάκα. Απλά μπήκατε πολύ στον κόπο τώρα να πάρει για ελληνικό και συναντηθείς γαμπρός. Απλά για πλάκα, έτσι. Έρχεται 2 Απριλίου και άλλες φωτογραφίες. Μπαμ, επιβεβαίωση. Shortney is real. Oh my god. Chills on my body. Ποιος κατάλαβε τι είπα? Ποιος ξέρει αυτούς τους ανθρώπους? It's fine, θα βάλω μερικές φωτογραφίες εδώ άμα δεν ξέρετε, αλλά αυτό σήμαινε πολλά για μένα και για όλη την 1η Απριλίου ήμουνα στο Reddit για να δω ποιος, πού, πότε, είναι αλήθεια, δεν είναι αλήθεια, πείτε μου, τι στοιχεία έχουμε, do you have evidence? See, this is the type of stalking που εγώ λέω ότι κάνουμε εμείς τα κορίτσια. Evidence, receipts, ψάξιμο στο Instagram, ψάξιμο σε άλλες πλατφόρμες, Google that motherfucking bitch. Και πάμε στο τελευταίο segment της ημέρας, Meme of the Week. Αυτό είναι πολύ relevant με το σημερινό θέμα. When a man is hot, it's like, okay, what's the catch? Okay, what's the catch? Και πάντα υπάρχει
ένα catch. Πώς το λέμε αυτό στα ελληνικά? Είναι η έκφραση κάποιο λέκο έχει φάβα. Ιου! Μη μου μιλάς για φάβα. I hate ελληνικές παροιμίες. Αλήθεια, παιδιά, μου φαίνονται πάρα πολύ cringe. Anyways, with that said, όταν ένας άντρας, nobody στα 24 στην ηλικία μας είναι άντρας. Όταν ένα αρσενικό είναι hot, πάντα κάτι θα υπάρχει ένα λάθος. Ωραία. Ή θα την έχει πολύ μικρή, ή δεν θα ξέρει να κάνει σεξ, ή θα βρώει το στόμα του, ή θα είναι ομοφοβικός, ή θα λέει πολλά ψέματα, ή θα είναι manipulator και ούτω καθεξής. Ωραία. Γι' αυτό τι κάνουμε εμείς οι κοπέλες, οι έξυπνες, οι σωστές? Παίρνουμε κάποιον που είναι λίγο άσχημος, είναι attractive, είναι hot, είναι λίγο άσχημος. Δηλαδή, το 1/5 από τις φίλες σου ίσως να πει ότι δεν μ' αρέσει όταν δείξει φωτογραφία. Ωραία. Αυτό είναι το vibe. We need him to be a little, όπως το πουλί του, a little ugly. Γιατί εγώ πιστεύω ότι αν δεν είσαι λίγο άσχημος σε αυτή τη ζωή, είσαι too privileged. Δεν έχεις ζήσει στον πραγματικό κόσμο. Φαντάσου να έχεις τέλειο πρόσωπο και τέλειες γωνίες και τέλειο σώμα και να σε θέλουν όλοι. Τι σου κάνει αυτό στο μυαλό? Τύπου δεν έχεις ιδέα για το struggle που περνάμε όλοι εμείς οι υπόλοιποι. Και εγώ δεν μπορώ να σε εμπιστευτώ έτσι. Πρέπει να είσαι λίγο άσχημος για να σε θέλω. Στο κρεβάτι μου. Στο κρεβάτι μου. Το έλειψα. I hate men. Ναι, συγγνώμη, κάναμε τα memes. Όχι εγώ που μπήκα μέσα σε ένα spiral του τύπου Men. Αυτό είναι απλά αστείο. Με έκανε και γέλασα. Αυτό. Guys, I'm so sick in the head. Και δεν μπορώ καν να το πω γιατί it's kind of embarrassing. Και αν το πω έτσι ακριβώς όπως είναι στο κεφάλι μου, είναι so embarrassing and I'm not doing that. Θα το διαβάσω όμως πιο deadpan. Oh yeah, Stop. Oh yeah, we're mutuals. Thrust into you. You like my memes? Moans into your ear. You repost that on your story? Who's a good little... Licks you. I love it when you interact with me. Interact with me harder. This is so funny. This is me. This is me. My love language is social media. Αυτό επίσης τέλειο. Texting my coworker, hey, how are you feeling? And read it 40 times to make sure I didn't accidentally type, how are you, sex cum, penis, ass cum, 180p. Ρε, φούλου το κάνω αυτό. Είναι OCD αυτό. I am so gentle and kind-hearted and stupid. That is me. Και τώρα stop γιατί κλείνει η μπαταρία μου. I love you so much. Ή το επόμενο ή το μεθεπόμενο podcast θα έχει guest. Oh my god. Αν όχι, θα είναι... Αν όχι το επόμενο, θα είναι το μεθεπόμενο. Μόλις αυτό είπα. Jesus. Love you so much. Subscribe. Review αν το ακούς αυτό από το Spotify. Συγγνώμη. Δεν μπορώ να μιλήσω. Κάνε review 5 αστέρια. Και επίσης το βίντεο είναι καλύτερο στο YouTube. So go watch that. Love you. Love you. Love you. Bye. Bye babies. Bye babies.